Καλησπέρα σε όλους. Σε αντίθεση με το προηγούμενο βίντεο, σήμερα θα μιλήσουμε για κάποιους τομείς στους οποίους η Ελλάδα βρίσκεται στην κορυφή ανάμεσα σε πολλές χώρες της Ευρώπης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Ο πρώτος μας χάρτης αφορά το ποσοστό του πληθυσμού κάθε χώρας που εγκαταλείπει νωρίς την εκπαίδευση. Δηλαδή σταματάει στις ηλικίες 18 με 24 ετών. Καλά, αυτό δεν είναι και πολύ νωρίς. Ουσιαστικά αναφερόμαστε σε αυτούς που δεν πηγαίνουν πανεπιστήμιο. Σε αυτόν τον τομέα στη χειρότερη θέση βρίσκεται η Ρουμανία με ποσοστό 15,6%, ενώ ακολουθούν η Ισπανία και η Ουγγαρία με ποσοστά 13,9% και 12,4% αντίστοιχα. Η Ελλάδα εδώ βρίσκεται στην τέταρτη καλύτερη κατάσταση με ποσοστό 4,1%. Πάνω από εμάς βρίσκεται η Σλοβενία με 4%, η Ιρλανδία με 3,7%, ενώ στην πρώτη θέση είναι η Κροατία με ποσοστό 2,3%. Ο επόμενος χάρτης δείχνει τα καταγεγραμμένα περιστατικά παρενόχλησης. Τη λέξη πριν την παρενόχληση δεν την αναφέρω για να μην τη θεωρήσει υβριστική το YouTube, σε κάποιες χώρες της Ευρώπης. Εδώ, στη χειρότερη θέση βρίσκεται η Σουηδία με 200 κρούσματα ανά 100.000 κατοίκους. Δηλαδή 2 κάτοικοι στους 1.000 δέχονται παρενόχληση. Επόμενες χειρότερες είναι η Ιρλανδία και η Γαλλία, με 165 και 132 κρούσματα αντίστοιχα. Στην καλύτερη κατάσταση βρίσκεται η Ελλάδα. Με 3,93 κρούσματα ανά 100.000 κατοίκους βρισκόμαστε στην πρώτη θέση. Μετά από εμάς ακολουθούν τα Σκόπια ή η Βόρεια Μακεδονία, όπως θέλει ο καθένας, και η Λιθουανία με 4,84 και 5,02 αντίστοιχα. Μπορούμε να παρατηρήσουμε πως τα λιγότερα περιστατικά είναι καταγεγραμμένα στη Νότια Ευρώπη. Αυτό μπορεί να σημαίνει δύο πράγματα. Ή ότι η Νότια Ευρώπη βρίσκεται σε καλύτερη κατάσταση σε αυτόν τον τομέα. Ή ότι στις νότιες χώρες δεν έχουμε τόσο πολύ το θάρρος ή την νοοτροπία ώστε να αναφέρουμε τέτοια περιστατικά. Ο τελευταίος χάρτης αφορά έναν τομέα που όλοι γνωρίζουμε πως η Ελλάδα βρίσκεται στις πρώτες θέσεις της Ευρώπης. Τον τουρισμό. Συγκεκριμένα, το 2021 τερματίσαμε 5η ως προς τους τουρίστες που δεχθήκαμε κατά τη διάρκεια του έτους. Εκείνο το έτος δεχτήκαμε 14,7 εκατομμύρια τουρίστες. Στην πρώτη θέση βρισκόταν η Γαλλία με 48,4, ενώ η δεύτερη η Ισπανία έχει 31,2 εκατομμύρια. Εδώ αξίζει να σημειώσουμε πως για το έτος 2023, παρόλο που σε αυτή την κατηγορία τερματίσαμε 7η, οι τουρίστες που δεχθήκαμε ήταν πολύ περισσότεροι, φτάνοντας στους 32,7 εκατομμύρια. Εκείνη τη χρονιά η πρώτη Γαλλία έφτασε τους 100 εκατομμύρια τουρίστες, ενώ η Ισπανία που ήταν δεύτερη τους 85,1. Τέλος, για το 2023 μας πέρασαν η Γερμανία και το Ηνωμένο Βασίλειο που πιο πριν ήταν κάτω από εμάς. Έτσι βλέπουμε πως ο τουρισμός είναι ένα φαινόμενο που τα τελευταία χρόνια ακολουθεί ανωδική πορεία, καθώς μέσα σε 2 χρόνια οι τουρίστες που επισκέπτηκαν πολλές χώρες αυξήθηκαν σε μεγάλο βαθμό. Βέβαια, ο μικρότερος αριθμός τουριστών που βλέπουμε για το έτος 2021 οφείλεται και στην πανδημία του COVID. Αυτά ήταν λοιπόν για σήμερα. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Εγώ και ο Αλέσιο, δηλαδή η AI φωνή που μιλάει, όσο μπορεί δηλαδή, γιατί κάποιες φορές δεν μπορεί καν να αρθρώσει σωστά τις λέξεις, σας ευχόμαστε καλή συνέχεια.